Μπορεί να σε παρακολουθεί από εκεί κόσμος τώρα. Γεια! Hello! Γεια σας, σας αγαπάω τόσο πολύ! Hello, κόσμε! Σκάστε εσείς που γελάτε πίσω. Δεν καταλαβαίνετε τίποτα τα ίδια. Φύγε από εδώ! Μη με πλησιάζει με αυτό το... Tentacle! Φύγε! Δεν καταλαβαίνουμε το δράμα τους, κατάλαβα. Σκάσε! Boom. Τηλέφωνο μίστα. Πάμε όλοι έτσι. Μη στα χάσω πληθυντά! Σπύρο, Έλα. πάμε και στο τέταρτο γυμνάσιο στο σκοτάδι έτσι. Ναι, Να μα. τρομάξουμε τους άλλους. Ναι, άμα τις τα κάνω. Είναι αυτό με τέτοια φωνή δεν μπορώ να Αγαπητές! Γεια σας! Αγαπητές! Θέλουμε να τραγουδήσουμε για εσάς. Πάρτε πίσω είναι το στόμα σου, δεν είναι τίποτα άλλο. Φύγε ρε! Φύγε σατανά! Ζεστάθηκα. Υπερούχα είναι το γέλιο. Διαβαθμοί, ξέρεις. 2 points. Are you ready? Όχι. Ούτε εγώ, αλλά τι να πω, δεν ήμουν ready εκείνη τη στιγμή. Are you ready now? Όχι. Ετοιμάσου. Δεν είμαι έτοιμος. Δεν θα σε πονέσω. Ούτε κι εγώ. Πάρτε και εσύ μετά. Τι? Μέλισσα, έπαιξε το στόμα μου, πάρε αυτό το πράγμα. Πόσο καιρό έχει να βρεθεί αυτό το πράγμα. Δεν θα το φανταστείς. Δεν θέλω να φανταστώ το να δοκιμάσω, πάρτε αυτό το. Μακριά. What? Τι ήταν αυτό? Το καπέλο μου. Το καπέλο μου. Το καπέλο μου. Δεν σε πεις καθόλου. Μην αγγίζεις τα μάτια μου. Πεις. Το καπέλο μου. Τώρα. Μπαίνει αυτόματα. Ναι. Ευχαριστούμε αυτό το σύστημα. Α, ναι. Μίλησε και έχω στην παγκρά. Λοιπόν, ετοιμάσου να βγάλουμε βίντεο. Οκ. Λοιπόν, Να βγάζουμε βίντεο. να βγάλουμε το τραγούδι βίντεο. Ποιο τραγούδι? Δες μάτια. Να βγάλουμε το τραγούδι βίντεο. Σε ποτερίτσα είσαι. Κοκκίνησε εκεί, αυτό να πούμε. Είναι επειδή είσαι φωτεινή προσωπικότητα. Α, Σαν το κόκκινο φωτάκι είσαι. Λάμπα. Λάμπα. Έτσι ώστε να ξέρει ότι παίζει πού να πηγαίνει. Πάτε φύγω από εδώ. Λάμπα. Ετοιμάστε. Βάλε αυτό το πράγμα από εδώ. φτάνει ένα κομμάτι στο δόντιο. Ετοιμάστε. Σε έπιασα. Ετοιμάστε τώρα. Του έβαλε και την παρανυχίδα, κατάλαβες. Αγαπητοί θεατές. Σε βάρεσε, μα. Τι κάνεις? Καρμάνι για το κοινό. Έλα. Έλα. Βγάλει και κανέναν ήχο. Προσπαθώ να φυσήξω τη μύτη σου. Και δεν μπορεί να τη σήξει κιόλας. Ναι. Έλα. Αυτό δεν... Νούλα! Τι είναι αυτό που κάνεις? Νούλα, μη με λες Νούλα. Βασικά με λένε Νούλα. My name is Νούλα.
Νούλα. N-O-U-L-A. Εγώ είμαι... Σε εκεί. Που το έχασες. Άρα με το βρεις. Λοιπόν. Εγώ είμαι η Λούλα. Ναι, Λούλα. Καλούλα. Σκαρούλα. ναι. Έχω μια ιδέα για να βγάλουμε λεφτά. Γιατί δεν πάμε έτσι έξω να κάνουμε θέατρο με αυτά τα ρούχα και να βάλουμε ένα Τι κουτί. θέατρο, παιδί μου, πιάτσα πρέπει να Ε, κάνουμε. θα μιλάμε εκεί και οι περαστικοί θα πετάνε λεφτά. Θα λέμε εμείς εκεί όπως στην Κολομβία τα δικά μας και θα πετάνε λεφτά. Μια χαρά. Αλλά όχι εδώ σε άλλη πόλη. Να μην Τι γίνεται είπε? εύκολα να γνωρίσουν. ξέρω. Γιατί αν το δουν αυτό χωρίς Λοιπόν. αυτά δεν το γνωρίζουν. Έχω ξεφύγει τόσο τώρα το σπίτι. Είσαι έτοιμος να τραγουδήσουμε? Να τραγουδήσουμε μαζί. Εγώ και εσύ μαζί. Εγώ και εσύ μαζί. Όταν η τύχη σου θα είναι φευγάτη. Κι όλοι οι φίλοι σου θα είναι. Μαμάτι. Τότε θυμήσου τη χρυσή συμβουλή. Εγώ χωρίς καπούτα κι εσύ. Θα πάμε εξοχή. Να κάνουμε το φι και φι. Φι και φι, στο φι και φι. Αυτό είναι το τραγούδι. Όχι. Όχι. Πάλι. Εσύ μη γεμίσεις το όπλο γιατί δεν θα σε γεμίσω μετά από μέσα. Τι είπες τώρα. Αυτά που άκουσες. Δεν έχει παιδί μου, εμείς δεν το βλέπει και ο αγώνας. Λοιπόν, βρες μου. Πρέπει το τραγούδι να τραγουδήσουμε. Εντάξει! Εκτέλεσε τώρα. Χωρίς τραγούδι. No τραγούδι, no τάκλ. No tackle. Τάκλ. Και τα φακαλαφία. I don't love you. I hate you! You hate me. You have destroyed my life. You have destroyed my life. But it's You set my not life in ruins. I hate you. I don't want to see you anymore. Get the fuck out Με of here. πήρες έντιμη, με πήρες καθαρή. I thought you were a female. She died. Εκεί είναι η ομάδα παραγωγής. Παραγωγής. Ναι. Παραγωγής είναι. Αναπαραγωγής. Ναι. Θα σου έλεγα τίποτα. Βραζιλιάνε. Και Έλα. Πώς κουμπάει. πάει. Bob Marley, Peace and love. Ακούνε μετά τη Μον και Μπούμπα. Don't worry, be happy. Τζαμάικα, Jamaica. Are you ready? Show me the song. Yeah. Don't worry about the thing. Blah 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 blah.